Θέλω να καλωσορίσω με μεγάλη μου χαρά τον Χρήστο Μάτη στο συνδυασμό Εντάξει. Για πολλά χρόνια απετέλεσε μια υγιή και δυναμική φωνή στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Θεσσαλονίκης ως αντιπολίτευση και είμαι σίγουρος ότι την επόμενη ημέρα ως διοίκηση αυτή τη φορά θα συνεχίσει με τον ίδιο δυναμικό και υγιή τρόπο να τιμά τον Δήμο Θεσσαλονίκη και την πόλη της Θεσσαλονίκης. Χρήστο, καλώς ήρθες, καλή δύναμη, καλή μας επιτυχία και πάμε για να είναι μια πόλη εντάξει, είσαι εντάξει, είσαι στους εντάξει και η πόλη μας άλλο θα είναι εντάξει. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Σταύρο για την τιμή που μου κάνει να μου ζητήσει να συμμετέχω σε αυτή την προσπάθεια. Γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια και εκείνο για το οποίο ήμουν πάντοτε βέβαιος είναι ότι ο Σταύρος είναι ένας έντιμος άνθρωπος, ο οποίος αυτό το οποίο λέει ότι θα κάνει, το πιστεύει και θα προσπαθήσει να το κάνει. Η συμμετοχή μου σε αυτή την προσπάθεια είναι μια συμμετοχή για να αλλάξει η διοίκηση του Δήμου Θεσσαλονίκης. Ξέρετε ότι 3 χρόνια είμαι σε αυτή την κατεύθυνση και είμαι πεπισμένος ότι για το καλό της πόλης αυτή η διοίκηση πρέπει να αλλάξει. Η προσπάθεια του Σταύρου νομίζω ότι είναι μια προσπάθεια η οποία στο τέλος θα ευοδοθεί και θα χαράξει μια νέα πορεία για τη Θεσσαλονίκη.